Κάνε το σταυρό σου και περιφρόνησε το διάβολο. Αφήσε τον αυτόν, μου έλεγε ο Πάτερ Πορφύριος για το διάβολο. Μην του δίνει σημασία. Όσο του δίνει σημασία, τόσο περισσότερο σε πλησιάζει. Αν θέλεις να τον διώξεις, να τον απομακρύνεις από κοντά σου, πάψε να του δίνει σημασία. Περιφρόνησε τον. Μόνο η περιφρόνηση του αξίζει. Από τη στιγμή που θα αρχίσει να την εισπράττει, θα αρχίσει και θα υποχωρεί. Μέχρι που, τελικά, θα τραπεί σε φυγή. Η περιφρόνηση αποτελεί το δεύτερο όπλο, μετά τον τίμιο σταυρό, κατά του διαβόλου. Και τον μεν τίμιο σταυρό τον φοβάται και, κυριολεκτικά, τον τρέμει και τρέπεται σε άτακτη φυγή. Την δε περιφρόνηση δεν την αντέχει. Γιατί είναι υπερόπτης και σκάει από το κακό του. Εξάλλου, αυτή η υπεροψία ήταν αιτία να εκπέσει και να γίνει αυτό που έγινε. Εισέπραξε την τιμωρία του. Άλλο το κόμπλεξ, άλλο η ταπείνωση, άλλο η μελαγχολία. Μου έλεγε ο γέροντας μια μέρα, ο χριστιανός πρέπει να αποφεύγει την αρρωστημένη θρησκευτικότητα, τόσο το αίσθημα ανωτερότητος για την αρετή του, όσο και το αίσθημα κατωτερότητος για την αμαρτωλότητά του. Άλλο πράγμα είναι το κόμπλεξ και άλλο η ταπείνωση, άλλο η μελαγχολία και άλλο η μετάνοια. Με επισκέφθηκε κάποτε ένας κοσμικός ψυχίατρος και μου κατηγόρησε τον χριστιανισμό, διότι, όπως είπε, δημιουργεί ενοχές και μελαγχολία. Του απάντησα, παραδέχομαι, ότι μερικοί χριστιανοί, από σφάλματα δικά τους ή των άλλων, παγιδεύονται στην αρρώστια των ενοχών, αλλά και εσύ πρέπει να παραδεχθείς, ότι οι κοσμικοί παγιδεύονται σε μια χειρότερη αρρώστια, την υπερηφάνεια. Και οι μεν θρησκευτικές ενοχές, κοντά στον Χριστό, φεύγουν με την μετάνοια και την εξομολόγηση. Η υπερηφάνεια όμως των κοσμικών, που ζουν μακριά από τον Χριστό, δεν φεύγει. Να φυλαχθείς από το άγχος. Ανάπηρη κοπέλα, ζήτησε την ευλογία του γέροντα και τις συμβουλές του, για τα προβλήματα που αντιμετώπιζε, ζώντας πάνω σε ένα πυρικό καροτσάκι. Ο γέροντας την ευλόγησε και της είπε μεταξύ άλλων, προπάντων να φυλαχθείς από το άγχος. Το άγχος είναι ασθένειά της ψυχής και δεν εξαρτάται από υλικές ελλείψεις. Μπορεί ένας υγιής άνθρωπος να έχει πολλά εκατομμύρια στην τράπεζα και να ζει μέσα στο άγχος. Το άγχος καταπολεμείται με την εμπιστοσύνη στην πρόνοια του Θεού και τον καλόν αγώνα. Να μην κατακρίνουμε, διότι ο Θεός θα επιτρέψει να πέσουμε και εμείς στις ίδιες αμαρτίες. Μου έλεγε, έτσι, μία νοικοκυρά σε ένα χωριό, την ώρα που άναβε φωτιά στο φούρνο της. Για να ψήσει ψωμί, ευχήθηκε να μπορούσε να σουβλήσει και να κάψει ζωντανή στο φούρνο της μια κοπέλα από γειτονικό χωριό, που έμεινε έντος με κάποιο άγνωστο. Σε λίγα χρόνια, όταν ο άνδρας της ξενιτεύτηκε, έμεινε και εκείνη έντος με κάποιο συγχωριανό της. Και κατέληξε, γι' αυτό ο Θεός μας συμβουλεύει να μην καταρώμεθα κανένα, ούτε τον εχθρό μας, και να ευλογούμε όλους, ακόμη και τους εχθρούς μας. Να μην καταδικάζουμε το κακό, αλλά να το διορθώνουμε. Ο σκοπός μας δεν είναι να καταδικάζουμε το κακό, αλλά να το διορθώνουμε. Με την καταδίκη ο άνθρωπος μπορεί να χαθεί, με την κατανόηση και τη βοήθεια θα σωθεί. Τον αμαρτωλό πρέπει να τον αντικρίζουμε με αγάπη και με σεβασμό στην ελευθερία του. Όταν ένα οικογενειακό μας πρόσωπο ρίχνει ένα βάζο από το τραπέζι και το σπάει συνήθως, οργιζόμαστε. Αν εκείνη τη στιγμή, την κρίσιμη, με μια κίνηση ψυχικής ανύψωσης μας, δείξουμε κατανόηση και δικαιολογήσουμε τη ζημιά, κερδίσαμε τη ψυχή μας και τη ψυχή του αδερφού μας. Και αυτή είναι όλη η πνευματική ζωή μας, μια κίνηση ανύψωσης μας, μέσα στις δοκιμασίες των θλίψεων, από την αγανάκτηση του εγωισμού στην κατανόηση της αγάπης. Δεν είναι όλοι οι παλιάνθρωποι, που κάνουν εγκλήματα. Δεν είναι, όλοι φωνιάδες, ούτε όλοι οι παλιάνθρωποι που κάνουν εγκλήματα, αλλά είναι ατύχιστοι, δεν αγωνίζονται, δεν εξομολογούνται, δεν μεταλαμβάνουν, δεν προσεύχονται, δεν προσπαθούν. Κι είναι καλές ψυχές, αλλά μένουν έτσι, ξεφράγα αμπέλια, όπως λέει η λαϊκή έκφραση. Και τους πιάνει και τους σηκώνει το κακό. Και τους βάνει να κάνουνε φόνο και να κάνουν τόσα και μετά από λίγο μετανιώνουνε. Στενοχωριούνται, υποφέρουνε, νιώθουν σαν να είναι στην κόλαση. Με την κατάκριση σπρώχνουμε τον αδερφό μας πιο χαμηλά. Όταν ο αδερφός μας σφάλει, εμείς πρέπει να βαστάξουμε τον πειρασμό του. Η αληθινή αγάπη μας εμπνέει να κάνουμε θυσίες χάριν του πλησίον. Όπως ο Χριστός, όταν τον σταύρωναν, παρακαλούσε τον ουράνιο πατέρα του να συγχωρήσει τους σταυρωτές του, διότι δεν ήξεραν τι κάνουν. Χωρίς θυσία, με την κατάκριση μας, σπρώχνουμε τον αδερφό μας που αμάρτησε, να πέσει πιο χαμηλά, ενώ με τη σιωπηλή θυσία της αγάπης μας και τη μυστική προσευχή μας για εκείνον, ξυπνάμε τη συνείδησή του, που σηκώνεται και τον κατηγορεί και έτσι μετανοεί και διορθώνεται.
Ψυχολογικές δυσκολίες. Όταν σου κάνει κλειό ο Σατανάς και σε πιέζει, μη μένεις ακίνητος, όπως μερικοί που μελαγχολούν και σκέπτονται επί ώρες, σαν να τους απασχολούν πολύ σοβαρά προβλήματα, ενώ δεν συμβαίνει τίποτε από αυτά, απλώς τους έχει καθυλώσει ο Σατανάς. Να έχεις ετοιμότητα αντιδράσεως, να αντιστέκεσαι, να αποκρούεις την πολιορκία του Σατανά, όπως ένας άνθρωπος που τον πιάνουν κάποιοι κακοποιοί και τον καθυλώνουν, και τότε εκείνος κάνει μια απότομη κίνηση και τεινάζοντας τα χέρια του, τους πετά από εδώ και από εκεί, ξεφεύγει το σφίξιμο τους και στρέφεται προς την άλλη κατεύθυνση, προς τον Χριστό, που τον ελευθερώνει. Δόξα Κυρίου, επί σε